Ο Κατσαράβα ήταν σε θέση offside. Εδώ φαίνεται να είναι οριακή φάση στο 79. Ενώ βλέπουμε εδώ πάσα είναι λίγο πιο μπροστά, νομίζω ο Ντάρμπισάιρ. Ξανά το γκολ. Χώθηκε στο πρώτο δοκάρι με κεφαλιά, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Θα δούμε τώρα ακριβώς, προσπαθεί να δώσει οδηγίες, θα κάνει και μία... Στο 88 το πλάγιο που εκτελέστηκε από τον Πιντσέλη. Ο Παναγί θα μαζέψει μπροστά από τον Κατσαράβα.